Χθες λοιπόν έγινε αυτό. Και με αυτόν τον τρόπο οι Pacers πήραν την πρώτη νίκη στον πρώτο αγώνα στους τελικούς του NBA. Πάμε να δούμε μαζί λίγο πιο αναλυτικά τι έγινε χθες στον αγώνα. Οι Pacers έκαναν ένα απίστευτο comeback και νίκησαν τους OKC με 111-110. Ξέρετε ποια ήταν η μόνη φορά που ήταν μπροστά στον αγώνα? Μόνο μετά από αυτό το τελευταίο shoot, ενώ έχουν μείνει στο ρολόι περίπου 3 δευτερόλεπτα. Μόνο τότε ήταν μπροστά στον αγώνα και κέρδισαν. Στην τέταρτη περίοδο βρέθηκαν πίσω μέχρι και με 15 πόντους. Έκαναν συνολικά 25 λάθη και δυσκολεύτηκαν πολύ με τον SGA, ο οποίος έβαλε 38 πόντους. Όμως, όπως και σε άλλους αγώνες αυτών των playoffs, ο Haliburton έκανε ξανά το θαύμα του, σκοράροντας το νικητήριο καλάθι με ένα foot jumper λίγο πριν τη λήξη. Τα στατιστικά των παικτών: ένας πολύ καλός Pascal Siakam με 19 πόντους, ο Obi Toppin με 17 πόντους, Miles Turner με 15 πόντους και ο Haliburton με 14 πόντους. Μια συνολική ομαδική προσπάθεια. Από την πλευρά των Thunder τώρα, SGA με 38 πόντους, Jalen Williams με 17 και Lou Dort με 15. Το Game 2 είναι αυτή την Κυριακή και η ερώτηση είναι: μπορούν οι Thunder να απαντήσουν ή η Indiana θα γράψει ιστορία?